Είμαι ο Δημήτρης Χριστίδης και θα σας παρουσιάσω σήμερα το LG Optimus L32. Το LG Optimus L32 έχει οθόνη 3,2 inches, ανάλυση 320x240 πίξελ. Έχει μνήμη RAM 512 MB, έχει μνήμη 4 GB, τα οποία είναι ελεύθερα για το χρήστη, το 1,75 GB. Έχει μπαταρία 1540 mAh, κάμερα 3,2 MP και θα το βρείτε στο ίντερνετ με 60 ευρώ μέχρι 130. Λοιπόν, εξωτερικά το κινητό είναι πολύ λεπτό, βασικά είναι λεπτό, ελαφρύ και βολικό στη μεταφορά. Ας το δούμε εσωτερικά. Έχει Android 4.1.2, μονοπύργινο επεξεργαστή χρονισμένο στα 1 GHz Qualcomm Snapdragon. Η οθόνη είναι IPS LCD τεχνολογίας και όπως βλέπετε ο launcher τρέχει μια χαρά. Οι εφαρμογές εδώ πέρα: Play Store κανονικά, Bluetooth 4, GPS, Wi-Fi, YouTube απ' όλα. Να πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του κινητού. Έχω συνεχίσει τώρα στο Wi-Fi. Εδώ. Ας μπούμε πρώτα στο scrooge.gr. Όπως βλέπετε και με 2 γραμμές, 3 γραμμές σήμα πάει αρκετά γρήγορα. Στο πρώτο κατάστημα κάνει 52 ευρώ σε 10 ευρώ τα μεταφορικά. Και στο τελευταίο 140 και 10 ευρώ τα μεταφορικά 150. Κυκλοφόρησε 2013. Είναι 3G εννοείται. Μία SIM παίρνει, να τονίσω. Διηγείται 107 γραμμάρια και η ραδιενέργεια που εκπέμπει προς τον εγκέφαλο είναι 1,0. Οι διαστάσεις του είναι 102,6 επί 61,1 επί 11,6. Η διάρκεια αναμονής είναι 600 ώρες και η διάρκεια ομιλίας 12,5 ώρες. Λοιπόν τώρα, στη μουσική να τονίσω επίσης ότι έχει πάρα πολύ δυνατό ηχείο. Να βάλουμε το πηδάω τα κύματα, να δείτε, είναι πάρα πολύ δυνατό. Δώσε πόνο, Μίτσο. Όπως βλέπετε είναι μια χαρά. Θα κλείσουμε και τις εφαρμογές, να μην λαγκάρει τίποτα. Να πούμε λίγο Play Store. Να σας πω τα διάσημα παιχνίδια που δεν υποστηρίζει, είναι το Subway Surfers μόνο. Το Temple Run 2 και το Temple Run βέβαια όλα τα υποστηρίζει. Παιχνίδι εδώ πέρα κανονικά όλα τα βγάζει. Κατεβάζει πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, βασικά κάμερα 5 MP, 3 MP έχει, να σας τη δείξω. Μια απλή καμερούλα είναι, δεν έχει κάνει τίποτα το ιδιαίτερο. YouTube εννοείται κανονικά. Να πάμε τώρα να δοκιμάσουμε το Antutu Benchmark. Να δούμε πόσο σκοράρει η συσκευή. Λοιπόν, έχει λειτουργικό Android 4.1.2, έχει επεξεργαστής μοντέλος είναι Qualcomm Snapdragon, η κάρτα γραφικών είναι Adreno 200, η ανάλυση όπως σας είπα είναι 240x320 pixel,
3,1 MP κάμερα, RAM 417 MB, ελεύθερα το 512. Επίσης internal είναι 1,75 όπως σας είπα. Ένας επεξεργαστής μέχρι 1008 MHz εκπέμπει. Η κάρτα γραφικών είναι μέχρι 133 MHz. Η ανάλυση έχει density 120 dpi και multitouch μέχρι 5 δάχτυλα. Η μπαταρία διαρκεί, επίσης θα τονίσω πάρα πολύ, και έχει αισθητήρα, έχει direction sensor, acceleration sensor ή compass και proximity sensor. Η άλλη όπως βλέπετε δεν υποστηρίζεται. Ας πάμε να κάνουμε ένα τεστ. Περιμένουμε λίγο. Σε περίπου 3 λεπτά θα είναι εντάξει. Το κινητό επίσης δεν λαγκάρει εύκολα. Έχει πολύ καλό επεξεργαστική τιμή του. Ελαφρύ, βολικό. Το μόνο που με χαλάει είναι λίγο είναι η ανάλυση οθόνης. Η μπαταρία το είχα πάρει σε μια εκδρομή διήμερη και κράτησε και τις 2 μέρες χωρίς το φορτίσω, με ανοιχτό Wi-Fi, Bluetooth και GPS. Επίσης είναι πάρα πολύ ανθεκτικό στα χτυπήματα. Το πέταξα από 3ο όροφο χωρίς ειδή και δεν έπαθε γρατζουνιά. Τίποτα. Ούτε οθόνη, τίποτα. Επίσης τονίζω ότι η οθόνη είναι Gorilla Glass και η ταχύτητα download είναι 7,2 Mbps. Εδώ πέρα είναι το home button, δεν ξέρω να το βλέπετε τώρα, να δω το home button. Εδώ πέρα είναι το μενού, αυτά τα δύο αφήσει είναι το πίσω και το μενού. Το home button όμως είναι κανονικό πλήκτρο και γύρω γύρω φωτίζεται. Είναι ένα πολύ ωραίο κινητάκι, ειδικά για παιδιά περίπου 12 χρονών όπως είμαι και εγώ. Είναι μια χαρά, επίσης σε άσπρο χρώμα. Είναι από πίσω σαγρέ για να μην γλιστράει από το χέρι. Κάμερα όπως βλέπετε εδώ. Εδώ πέρα αισθητήρας. Μην ξεγελαστείτε, δεν έχει μπροστά κάμερα δυστυχώς. Συγγνώμη. Τεστάρει τη RAM τώρα. Τρέχει διάφορα 3D games. Ακόμα μπορεί να τρέξει το FIFA 14, αλλά με λίγα ζόρια, αλλά εντάξει το τρέχει. Τα θετικά του είναι, τα δυνατά του σημεία είναι η πολύ δυνατή φωτεινότητα της οθόνης, ο επεξεργαστής, το ηχείο και η μπαταρία. Τα αρνητικά του είναι μόνο η ανάλυση της οθόνης και λίγο περισσότερη RAM να είχε. Επεξεργαστής θα πάει μια χαρά, Qualcomm Snapdragon είναι, μια χαρά πάει. Γενικά είναι ελαφρύ, πολύ ωραίο. Και δεν σπάει και εύκολα. Εγώ που έχω σπάσει κάπου στα 3 smartphone, άντεξε, έχει αντέξει τώρα 2 μήνες, εντάξει. Αφού άντεξε εμένα 2 μήνες, σε εσάς αντέξει 3 χρόνια. Το ηχείο να τονίσω επίσης ότι είναι μπροστά, οπότε δεν χρειάζεται όπως σαν κάτι άλλα κινητά που είναι πίσω και να το αφήνουμε έτσι κάτω να βουλώνει η έξοδος. Πιστεύω θα βγάλει στο ατού του περίπου 4.000, 4.500 κάπου εκεί. Ένα καλό κινητάκι είναι η τιμή του. Τελειώνει τώρα και ο χρόνος και την έκατσα.
Όχι, μπερδεύτηκα, νόμιζα ότι είχε όριο. Λοιπόν, κοιτάξτε. Εδώ πέρα όλα τα διάσημα brands. Το δικό μου έκανε 4.160. Λοιπόν, LG 4.200. Φορτωμένο με ένα σωρό εφαρμογές. Το κινητάκι είναι μια χαρά. Αν σας τρέξω κιόλας λίγο Temple Run 2. Τώρα θα ανοίξει κανονικά όλη η οθόνη εκεί εδώ πέρα. Απλά στην αρχή έτσι κάνει λίγο. Βλέπετε. Δεν έχει κάποιο θέμα. Θα τονίσω ότι τώρα δεν έβλεπα καλά. Δεν κολλάει καθόλου και να τονίσω επίσης ότι δεν παίζω Subway Surfers. Ή επίσης να πω ότι από μέσα η μπαταρία, αυτό εδώ πέρα είναι αλουμίνιο, εδώ πέρα είναι η κάρτα microSD, εδώ πέρα είναι το power button και εδώ πέρα είναι η έξοδος των ακουστικών. Εδώ πέρα επίσης είναι το volume button, το home button και τα δύο πλήκτρα φύση. Πίσω και μενού. Λοιπόν, σε λίγο θα ανεβάσω και ένα βίντεο σχετικά με το HTC Wildfire. Και τώρα θα σας αποχαιρετώ για το πρώτο μου βίντεο με το LG L32. Γεια σας!